συζητήσει τώρα. Ο Γρηγόρης τέτοια ώρα. Τι να θέλει. Έλα ρε Γρηγόρη. Έλα ρε, τι γίνεσαι ρε. Καλά εσύ. Καλά, εδώ κούραση. Κούραση, γιατί. Άσε ρε, κουβάλαγα ποτά άλλη μέρα. Κουβάλαγες ποτά όλη μέρα. Ποιος ο λόγος. Καλά ρε μαλάκα. Σάββατο έχει πει, ξέχασες. Έχει UCP το Σάββατο. Έρχομαι. UCP το ξέρουν όλοι. Το καλύτερο πάρτι στην πόλη. Ετοιμάζω ταξίδι μοναχά για πάρτι σου στα μεγάλα νησιά του μυαλού και του χαρτί σου. Ετοιμάζω ταξίδι μοναχά για πάρτι σου στα μεγάλα νησιά του μυαλού